Άλλες φορές βλέπουμε τη λέξη whisky γραμμένη με EY και άλλες whisky με σκέτο Y χωρίς το E. Γιατί όμως αυτή η διπλή ορθογραφία? Είναι άλλη μια περίπτωση μεταξύ βρετανικών και αμερικανικών αγγλικών ή μήπως είναι κάτι πιο σύνθετο? Η απάντηση είναι και απλή και σύνθετη. Καταρχάς, καλό είναι να θυμόμαστε ότι δεν βγάζει μόνο η Σκωτία ουίσκι. Εξαιρετικό ουίσκι παράγουν επίσης η Ιρλανδία, η ΗΠΑ, ο Καναδάς και η Ιαπωνία. Ο κανόνας λοιπόν είναι ο εξής. Αν μια χώρα έχει το γράμμα E στο όνομά της, τότε το ουίσκι της χώρας αυτής γράφεται επίσης με E. Αυτό σημαίνει ότι ΗΠΑ και Ιρλανδία γράφουν ουίσκι και όχι ουίσκι. Αντιθέτως, Καναδάς, Σκωτία και Ιρλανδία το γράφουν ουίσκι. Και ξέρετε ποια άλλη χώρα γράφει το ουίσκι της χωρίς ε? Η Ταϊβάν, της οποίας το ουίσκι Κάβαλαν είναι πραγματικά εξαιρετικό. Αν πάντως αναρωτιέστε ποια χώρα βγάζει το καλύτερο ουίσκι, η απάντηση είναι εύκολη. Η Ιαπωνία φυσικά.